Λοιπόν, παιδιά, στο σημερινό βίντεο πρέπει να επιβιώσουμε 24 ώρες εδώ πέρα. Και ό,τι τις απλώστρες μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε το βράδυ για να κοιμηθούμε. Σε αυτό το σημείο εξερευνώ το μέρος να δω, ίσως μου χρειαστεί κάτι από την παραλία, αν είναι κάτι αποταμένο. Οπότε, ναι, πήγα μέχρι τη γωνία βόλτες, μέχρι να ανοιχτώσει. Εδώ είμαι στο ψάξιμο, μπας και βρω τίποτα, μήπως βρέξει, μην γίνει κάτι. Εν τέλει δεν βρήκα κάτι πιο πέρα. Πηγαίνουμε κατευθείαν στη νύχτα που έχει πιο πολύ φάση και όλοι θα θέλετε να δείτε. Παιδιά, δεν περιμένετε τι έχει γίνει στο τέλος. Κάντε like και subscribe, επειδή αυτό που περιμένετε δεν το έχετε ξαναδεί πουθενά. Λοιπόν, παιδιά, είναι ακόμα χειρότερο από ό,τι το είχα σκεφτεί στο μυαλό μου. Είμαστε εδώ πέρα και ψάχνουμε να βρούμε ένα σημείο που θα περάσουμε, ρε φίλε, το βράδυ. Έχει κρύο, Μάρτιος αυτή τη στιγμή. Πολιτισμό έχει μόνο ένα μαγαζί εκεί πέρα. Εγώ κατευθύνομαι προς τα εδώ να βρω μια ξαπλώστρα. Τώρα να πω ότι τα πόδια μου έχουν γεμίσει άμμο. Δεν είμαι καθόλου καλά αυτή τη στιγμή, σκέφτομαι αρκετά τρομακτικό. Έχω έρθει σε ένα σημείο που δεν ξέρω καλά και σίγουρα δεν είμαι καλά προετοιμασμένος. Δεν έχω τίποτα. Δεν έχω να φάω, αρχίζει ψυχαλίζει. Δεν έχω νερό. Δεν θέλω κανένας να το δοκιμάσει αυτό μόνος του ποτέ. Επειδή δεν ξέρεις ποτέ τι μπορεί να γίνει και πόσο σοβαρά τα πράγματα μπορεί να γίνουν. Καθαρά αυτό το κάνω με δικιά μου ευθύνη. Όπου πήγα να πέσει. Εδώ πέρα πέφτουν βράχοι. Ωραία, μάλλον πρέπει να βρω την ξαπλώστρα. Λοιπόν, για να καταλάβετε που είμαι. Εγώ διασχίζω τώρα εδώ πέρα αυτή την ευθεία και πάω προς την άκρη, εκεί τη μύτη που βλέπετε. Εγώ, επειδή κόβα βόλτες, είχα ξεχάσει που ήταν η ξαπλώστρα και έτρεχα πολύ πέρα. Βέβαια, αφού πέρασα όλα αυτά, έτυχε κάτι και χρειάστηκε να γυρίσω πίσω εκεί πέρα που ήμουν στην αρχή και θα δείτε τι έγινε στο βίντεο. Εν τέλει βρήκα την ξαπλώστρα. Θα πάω λίγο ακόμα και αν δεν έχει ξαπλώστρα, γυρνάω πίσω. Και το τελευταίο που περιμένω είναι να σκάσει κανένα σκυλί, κανένα αγριγούρνο, τίποτα τέτοιο. Να κάνετε έστω ένα like το βίντεο και ένα subscribe να πάμε 10k. Εδώ πάνω είναι ο δρόμος. Εδώ πάνω είναι ο δρόμος. Όμως παντού είναι έτσι και δεν μπορώ να το ανεβώ αν γίνει κάτι. Ξέρεις κάτι, τρέχω να βρω. Πάω λίγο πιο γρήγορα. Επειδή δεν μπορώ να περπατάω, αγχώνομαι. Εδώ είναι η φάση που τρέχω. Να πω ότι εδώ δίπλα έχει δάσος. Οπότε πολύ πιθανό να κατέβαινε κανένα γρηγούρνο ή τίποτα τέτοιο. Πάρα πολλοί έχουν ακούσει να κατεβαίνουν και χωριό και στη θάλασσα κάτω. Οπότε είχα και αυτό στο μυαλό μου και δεν είχε και φως και δεν είχε τίποτα. Οπότε καταλαβαίνετε σε τι φάση ήμουν εκείνη τη στιγμή. Ωραία, μαλάκα. Όχι, ρε. Όχι μέσα στο νερό πάλι. Πριν ήμασταν στα φώτα. Είχε και κάτι μάτια πριν λίγο, δεν ξέρω αν φάνηκαν. Παιδιά, σοβαρά μιλάω, αυτό μην το κάνει κανένας. Δεν θέλω κανένας να πάθει κάτι. Επίσης, πόσο μακριά γάμα του ήταν αυτό. Οι ξαπλώστρες, είχε 2 πεταμένες ξαπλώστρες. Στην τελική. Στην τελική μαλάκα. Μαλάκα. Είμαι μόνος που άκουσα κάτι. Έλα ρε. Έλα ρε, μην κάνεις τέτοια τώρα. Θόρυβη από εδώ πάνω και παντού έχει θορύβους, λες, και κάποιος περπατάει. Επίσης έχει κάτι στη θάλασσα μέσα που δεν έχω ιδέα τι είναι, επειδή πάει πάνω κάτω. Έλα ρε. Γιατί σε μένα όλα αυτά? Κάτι κινείται μέσα στη θάλασσα, δεν ξέρω αν φαίνεται. Εγώ κάθε φορά που ακούω κάτι γυρνάω πίσω. Δεν ξέρω τι μπορεί να έρθει από πίσω μου. Από ένα ζώο μέχρι... δεν ξέρω κι εγώ τι. Ένας που με κυνηγάει. Αυτή τη στιγμή τα σενάρια που κάνω από το μυαλό μου είναι πολλά. Κάτσε τρελός. Κάτσε ρε. Όχι ρε. Δεν γίνεται αυτό. Έλα ρε. Τι γίνεται τώρα? Έλα ρε. Είμαι γκαβός ρε. Το είδα. Πού εδώ είναι οι ξαπλώστρες ρε. Πού είμαι ηλίθιος ρε.
Πω, είναι δίπλα στον πολιτισμό και εγώ έτρεχα μέχρι εκεί πέρα τα φώτα. Τι κάνω γάμο. Το καλό είναι, παιδιά, ότι βρήκαμε τις ξαπλώστρες. Οπότε θα μπορούμε να αράξουμε λίγο. Δεν ξέρω τώρα, μετά πρέπει να αλλάξω ρούχα. Να τα πετάξω θέλει, δεν ξέρω εδώ ποιος έκανε. Δεν ξέρω γενικά τι παίζει. Το θέμα είναι ότι φτάσαμε και βρήκαμε κάπου να ξαπλώσουμε, να κοιμηθούμε. Δεν κοιμόμαι εκεί επειδή είναι χειρότερα από εδώ. Πω μαλά. Θα με κυνηγήσει κανένας τρελός εδώ πέρα. Δεν θα ξαναβγάλω ποτέ βίντεο. Σκεφτεί λίγο το τελευταίο μου βίντεο αυτό. Well, if I'm going out, I'm going out. Λοιπόν, μάγκες, περιμένω λίγο, κάνω να περάσει η ώρα και συνεχίζουμε. Θα ράξω εδώ λίγο με το κινητό, να κάνω λίγο το edit από το πρωί. Επίσης δεν ξέρω αν φαίνεται, λίγο ψυχαλίζει. Αν βρέχει πολύ δεν με συμφέρει καθόλου. Να πω ότι αύριο μόλις πάει 6 ώρα το challenge τελειώνει. Το πράγμα που είχαμε να κάνουμε είναι να κοιμηθούμε εδώ όσο μπορούμε. Μάγκες, εγώ ξαπλώνω. Τα λέμε αύριο το πρωί. Μάγκες, λοιπόν, θα σας δείξω λίγο. Έχει αρχίσει και κάνει κύματα. Δεν ξέρω τι να κάνω. Καλά η σύνδεση, μας ακούει ο Δημήτρης από το control. Ναι, έχει κατακλυσμό, έχει φυσάει πάρα πολύ. Μην πάει κανένα στην παραλία αυτή τη στιγμή. Είναι πολύ δύσκολα. Λογικά, εντάξει, δεν τον βλέπω καλά τον κάμεραμαν, εντάξει, δεν πειράζει κιόλας. Βγήκε καλά το βίντεο. Βρέχει πάρα πολύ, έχει παγωνιά. Το πιο τρελό βίντεο που έχω κάνει. Σκέφτομαι να γυρίσω. Έμειναν λίγες ώρες για να ξημερώσει. Παιδιά, πάρα πολύ τρελό. Μαλά, και τώρα κρύο που έχω φάει εγώ. Βρέχει αυτή τη στιγμή. Ωραία, πώς... Καλημέρα. Επίσημα τελείωσε το μαλάκι. Επιτέλους το κερδίσαμε. Μπορεί να νιώθω ότι θα πεθάνω. Μπορεί τα παπούτσια μου να έχουν γίνει και τα δύο μουσκεμα. Όλα αυτά να είναι μουσκεμα. Όμως το καταφέραμε. Να πω ότι βοήθησε πάρα πολύ αυτό εδώ το μέρος, επειδή είχα βάλει κάτι από πάνω και δεν βρεθόμουν καθόλου και είχα αράξει εδώ πέρα λίγο. Και μετά κάποια στιγμή που σταμάτησε η λοχή, είχε αρχίσει κάποια στιγμή πολύ δυνατά. Μετά πήγα εδώ. Λοιπόν, μάγκες, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like, κάντε subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Ελπίζω χωρίς πνευμονία ή κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω αν φαίνονται τα ρούχα μου, δεν ξέρω αν φαίνεται τι φοράω, αλλά έχω γίνει μούφια με παντού και το κινητό βρέχεται. Subscribe!